να αλλάξουμε θέμα. Πάμε στον πολεμό, πάμε σε έναν άνθρωπο που τα παρακολουθεί πολλά χρόνια. Τον καθηγητή Γεωπολιτικής Σχολής Ευλεπίδων, τον κύριο Κώστα Γρίβα. Καλησπέρα κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στο ψητό. Δίνετε ελπίδες να υπάρξει ανακοχή μεταξύ Ρωσίας, Ουκρανίας ή καλύτερα μεταξύ Ρωσίας και Δύσης? Εντάξει, αργά ή γρήγορα θα τελειώσει ο πόλεμος. Το θέμα είναι πώς θα τελειώσει, έχετε δίκιο, ναι. Στην αρχή της διαδικασίας αποκλιμάκωσης έχουμε πολύ, πολύ πορεία μπροστά μας και πιθανώς να μπαίνουμε και σε πιο επικίνδυνες φάσεις. Για τον απλούστατο λόγο ότι πλέον έχει τεθεί σε μεγάλο βαθμό εκτός ελέγχου αυτή η αντιπαράθεση. Συγγνώμη πλέον... που σας διακόπτω, το επικίνδυνες φάσεις εννοείται ότι στην Ουκρανία για παράδειγμα είναι κάποια τάγματα εκεί που κινούνται και ότι ακόμα και να υπάρχει ανακοχή θα συνεχίζουν να κάνουν το δικό τους για παράδειγμα? Αυτό νομίζω ότι είναι περίπου αναπόφευκτο. Μακάρι να κάνω λάθος, μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά πολύ δύσκολα θεωρώ ότι θα πάμε σε μια σταθεροποιημένη ειρήνη στην Ουκρανία. Το είναι πολύ πιθανόν ότι θα οδηγηθούμε σε κάποια μορφής λιβανοποίηση εκεί της κατάστασης με μια εύθραυστη ειρήνη. Το καλύτερο ίσως μπορούμε να περιμένουμε είναι κάποια μορφής εκεχηρία που θα μείνει έτσι πιο σταθερή όπως στην Κορεατική Χερσόνησο. Αλλά σε κάθε περίπτωση είμαστε στην αρχή, γιατί πλέον έχει τεθεί εν κινδύνο το γόητρο της Ρωσίας ως χώρα, το γόητρο του Κρεμλίνου και το γόητρο των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Οπότε πολύ δύσκολα η Ρωσία θα προχωρήσει σε μια συμβιβαστική λύση εάν δεν έχει επιτύχει μια ξεκάθαρη νίκη έστω και στο επικοινωνιακό επίπεδο. Από πλευράς της η Ουκρανική κυβέρνηση πάρα πολύ δύσκολα, και λογικό είναι αυτό, θα δεχτεί μια ειρήνη με τους όρους της Μόσχας, θα σημαίνει επισημοποίηση του ακροτηριασμού της χώρας. Έχουμε το δυτικό παράγοντα, ο οποίος κυρίως τον υπερατλαντικό, γιατί οι Ευρωπαίοι θα θέλανε κάποια ειρήνευση γιατί φοβούνται τις εξελίξεις, αλλά ένα κομμάτι του υπερατλαντικού κατεστημένου σιγοντάρει τη σύγκρουση, γιατί πολύ απλά θεωρεί, και σωστά το θεωρεί με ένα κοινικό και ομό τρόπο, ότι όσο συνεχίζεται αυτή η κατάσταση τόσο θα ματώνει η Ρωσία και φιλοδοξεί να εξελίξει την Ουκρανία σε ένα είδος Ευρωπαϊκού Αφγανιστάν της Ρωσίας. Οπότε δύσκολα είμαι μάλλον απεσιόδοξος για το αν είμαστε κοντά στη λήξη της σύγκρουσης. Και φαίνεται από τις διαπραγματεύσεις κιόλας που είναι πολύ έτσι δειλές. Αν διαβάσει κάποιος ας πούμε τον Κίσιγκερ, ένα τελευταίο βιβλίο παρεπτόντως κυκλοφόρησε στα ελληνικά από τις εκδόσεις Γκοβόστη για τον πόλεμο του Βιετνάμ, που δείχνει πόσο οδυνηρή και πόσο αργή ήταν η διαδικασία των διαπραγματεύσεων των δύο πλευρών. Νομίζω ότι δεν αφήνονται πολλά περιθώρια για αισιοδοξία για άμεσο τερματισμό. Κύριε Γρίβα, πριν σας πάω το που γίνονται αυτές οι διαβουλεύσεις και το τι επιδιώκει ο Ερντογάν, το γεγονός ότι ήταν εκεί ένας ολιγάρχης σε αυτές τις διαβουλεύσεις, έτσι, ο Αμπράμοβιτς, τι δείχνει αυτό? Γιατί ναι, πηγαίνει η πολιτική με την οικονομία, αλλά εδώ φαίνεται ότι η οικονομία προέχει της πολιτικής και της ειρήνης. Κοιτάξτε, δεν είμαι και ο καλύτερος να απαντήσω. Γιατί εγώ είμαι, αλλά βάζω έτσι ένα ερώτημα που μου έρχεται έτσι απλό. Για τα τερτύπια της διπλωματίας. Ναι. Εδώ θα ήθελε κάποιον έτσι διπλωμάτη που να ξέρει. Καλά το οικονομικά όμως. Αλλά και το... Νομίζω ότι πολλές φορές έτσι κάποιοι εξωθεσμικοί παράγοντες, όταν βρισκόμαστε και στην αρχή μιας διαδικασίας. Έχουν καλύτερη παρέμβαση, λέτε ίσως. Ναι. Είναι αυτοί που κάνουν τα πρώτα κονέ, να χρησιμοποιήσουμε έναν τρόπο. Ή κάνουν καλύτερα τα παζάρια, να χρησιμοποιήσω εγώ μια άλλη έκφραση. Λόγω και Τουρκίας. Ακριβώς. Ναι, γιατί εμένα μου έκανε έτσι. Άλλο να είναι στο παρασκήνιο κάποιος και εμείς να ξέρουμε ότι κάποιος βάζει το χέρι του για το καλό, για το καλό θάρρο. Αλλά εδώ πέρα ήταν πρώτη γραμμή. Δηλαδή να κάθονται στο τραπέζι της διαβούλευσης. Ναι, με επίσημο ρόλο. Σωστά. Ναι. Ένας Ρώσος ολιγάρχης, έτσι. Ολιγάρχης. Όχι ένας εχθρός του Πούτιν, ο οποίος όμως έχει και άριστη σχέση με τον Ζελένσκι. Όταν ο Ζελένσκι ο ίδιος ζητάει από τη Δύση πριν 15 μέρες, μην επιβάλλετε κυρώς τον Αμπράμοβιτς. Έτσι δεν είναι? Ναι, μα και στην Ουκρανία οι ολιγάρχες σε μεγάλο βαθμό ήταν κοινοί ένθεν και ένθεν. Είχαν έναν έτσι πολύ υπερβάλλοντα ρόλο, ας πούμε. Είναι κομμάτι της διαφθοράς του συστήματος εκεί. Όχι, το χρησιμοποιείτε και καλά τα ελληνικά, το περιγράψατε ακριβώς.
Κύριε Γρίβα, πάμε λίγο τώρα στον Ερντογάν. Τι γίνεται, παίρνει τα πάνω του? Κοιτάξτε, η Τουρκία κάνει αυτό που κάνει εδώ και χρόνια. Και, δηλαδή, και σας διακόπτω τώρα και το λέω αυτό γιατί ακόμα και με εμάς η συνάντηση που είχε με τον Κυριάκο Μητσοτάκη χαμήλωσε τους τόνους τουλάχιστον για αυτό το διάστημα, πέρα από την κορώνα που πέταξε ο ΑΚΑΡ. Κλείνει τα μέτωπά του και προχωράει ακάθεκτος. Τι κάνει? Η Τουρκία κάνει αυτό που προσπαθεί να κάνει εδώ και χρόνια. Δηλαδή να εμφανίσει τον εαυτό της ως έναν ενδιάμεσο πόλο ισχύος μεταξύ του ευρωατλαντικού κόσμου και της Ευρασίας, κυρίως του συστήματος Ρωσίας-Κίνας. Και προσπαθεί να το κάνει, το κάνει με επιτυχία μέχρι στιγμής. Δεν είναι μόνη της, έχει και συμμάχους, έχει το Πακιστάν, έχει την επιρροή, χρησιμοποιεί την επιρροή της στις κεντροασιατικές δημοκρατίες, στις πρώην σοβιετικές τουρκόφωνες και τουρκογενείς και θέλει να εμφανιστεί ως ανεξάρτητος πόλος ισχύος. Λοιπόν, για να λειτουργήσει έτσι, εξ αντικειμένου, δεν πρέπει να παίρνει ξεκάθαρα το μέρος ενός ή του άλλου. Άρα είναι ο ιδανικός για να λειτουργήσει ως παράγοντας, έτσι, ως ενδιάμεσος παράγοντας. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η στρατηγική δεν μπορεί να κρατήσει για πάντα. Αργά ή γρήγορα θα κληθεί να πάρει θέση. Και εκεί νομίζω ότι πλέον θα γίνει κατανοητό από το αμερικανικό κατεστημένο που δείχνει μια υπερβάλλουσα λατρεία για την Τουρκία και το ρόλο της, ότι η Τουρκία πλέον έχει χαθεί για τη δυτική αρχιτεκτονική. Πολύ δύσκολα μπορεί να επιστρέψει, τουλάχιστον όπως ευελπιστεί η Αμερική ότι θα επιστρέψει στην δυτική αρχιτεκτονική. Όσο για εμάς, νομίζω ότι επειδή ακριβώς, και αυτό είναι έτσι ένα, αν μου επιτρέπετε, ένα παράπονο δικό μου και άλλων, ως πολίτης μιλάω, όχι ως οτιδήποτε άλλο, ότι επειδή είναι μια ιδανική στιγμή αυτή η εποχή, είναι ένα ιστορικό παράθυρο ευκαιρίας για την Ελλάδα, παραμένει, κλείνει διαρκώς, αλλά παραμένει αυτό το παράθυρο, να προχωρήσει σε επίλυση μεγάλου κομματιού των ελληνοτουρκικών διαφορών, κάνοντας το αυτονόητο, επεκτείνοντας τα χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια στο Αιγαίο. Είναι ιδανική στιγμή. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, όπως είναι η κατάσταση σε παγκόσμιο επίπεδο, όπως είναι όλοι στα κάγκελα, αν μου επιτρέπετε ο όρος, για παραβιάσεις του διεθνούς δικαίου, για απειλή πολέμου και να η Τουρκία να ενεργοποιήσει το κάσους μπέλι για κάτι που είναι αυτονόητο δικαίωμα της Ελλάδος. Λοιπόν, χώρια που η στρατιωτική ισχύ της Τουρκίας δεν της επιτρέπει κάτι τέτοιο. Οπότε θεωρώ ότι για να μην παράθυρο κάνουμε το έχουμε τέτοιο, παράθυρο ευκαιρίας αυτή την ώρα. Τεράστιο. Το οποίο, αυτό το οποίο δεν έχει έτσι αναδειχθεί άλλη φορά όπως το περιγράφεται. Εντάξει, είναι και άλλοι άνθρωποι που το λένε. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Λέω ότι αναδεικνύεται τώρα. Άλλο να το λέμε μεταξύ μας. Λέω δημοσίως, έτσι όπως το θέτετε, με ένταση. Για μένα είναι μια ιστορική ευκαιρία. Δηλαδή, από τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται κυριολεκτικά μια φορά στα 1000 χρόνια. Τώρα, τι θέλει να κάνει το ελληνικό σύστημα εξουσίας, ποια είναι η υψηλή του στρατηγική, δεν το ξέρω. Δεν έχω και την πλήρη εικόνα. Η Τουρκία, πιστεύω ωστόσο, επειδή ακριβώς φοβάται κάτι τέτοιο, προσπαθεί να μας αποκοιμήσει. Παίζει ένα κατενάτσιο, αν μου επιτρέπετε, ο όρος. Προσπαθεί να αροκανίσει το χρόνο, έτσι ώστε να περάσει και να χαθεί αυτό το παράθυρο ευκαιρίας, να επιβάλλει η Τουρκία τη θέση και το ρόλο της που θέλει να επιβάλλει στο δυτικό σύστημα εξουσίας και να επανέλθει δρυμύτερη όσον αφορά την επιθετικότητά της στο άμεσο χρονικό διάστημα. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι σοφή η ελληνική πολιτική. Εγώ έχω πάρα πολλές αμφιβολίες και, εν πάση περιπτώσει, επιμένω ότι είναι μια ιδανική στιγμή για να κάνεις το αυτονόητο, να προχωρήσεις δηλαδή σε επιβολή του διεθνούς δικαίου ακίνδυνα στο ελληνοτουρκικό σύστημα και από εκεί και πέρα να έχεις μια σοβαρή βάση για να μπορέσεις πράγματι μετά να πας να συζητήσεις τις όποιες διαφορές έχεις με την Τουρκία, έχοντας όμως κάνει αυτό το πράγμα. Κλείνοντας, πάμε λίγο πάλι στα του πολέμου. Γενικότερα, την κατάσταση με τον Πούτιν, πώς τη βλέπετε? Θεωρείτε ότι μπορεί να έχει πρόβλημα στο εσωτερικό του ή το δημιουργούμε εμείς αυτό? Ή είναι η προσδοκία κάποιων? Έχετε, είναι δεδομένο ότι η Ρωσία ως χώρα υφίσταται φθορά αυτή τη στιγμή σε όλα τα επίπεδα και το επικοινωνιακό. Ωστόσο, σε παρόμοιες καταστάσεις και επειδή η αντίδραση της Δύσης έχει πολλά έτσι στοιχεία κατά την άποψή μου ερασιτεχνικά, έχει περάσει μια αντίληψη στο μεγαλύτερο κομμάτι της ρωσικής κοινωνίας ότι είναι η Ρωσία αυτή που βρίσκεται υπό επίθεση από τη Δύση. Οπότε πολύ δύσκολα σε αυτές τις περιπτώσεις
μπορεί να υπάρξει ένα τέτοιο κίνημα ενάντια στην ηγεσία της χώρας. Σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως οι λαοί συσπυρώνονται γύρω από τις ηγεσίες τους, ακόμη και αν αυτές τελούν ένα δίκο. Προσέξτε, είναι δεδομένο ότι η Ρωσία έκανε το Κρεμλίνο, επέλεξε την εισβολή και παραβίασε το διεθνές δίκαιο και προχώρησε μια ανθρωπιστική καταστροφή. Αλλά η εικόνα που υπάρχει σε μεγάλο κομμάτι της ρωσικής κοινωνίας είναι ότι η Ρωσία βρίσκεται στο ευρύτερο πλαίσιο στο στόχαστρο των δυτικών δυνάμεων. Και κατά την άποψή μου, πολύ δύσκολα, τουλάχιστον στο ορατό χρονικό διάστημα, θα υπάρξει κάποια ουσιαστική αμφισβήτηση της ηγεσίας Πούτιν. Ακόμη και σε βάθος χρόνου είναι δύσκολο, γιατί δεν βλέπω πώς μπορούν να προχωρήσουν αυτές οι περιβόητες οικονομικές κυρώσεις να επιφέρουν το στραγγαλισμό της ρωσικής οικονομίας, δεδομένου ότι οι μεγάλες ασιατικές χώρες, κυρίως η Κίνα και η Ινδία, δεν δείχνουν κάποια ιδιαίτερη διάθεση να συμμετάσχουν σε αυτό το στραγγαλισμό της Ρωσίας. Και αν δεν το κάνουν, ναι μεν η Ρωσία θα υποφέρει αρκετά, αλλά θα έχει τον ασιατικό αναπνευστήρα, τον οικονομικό, ώστε να μπορέσει να αντεπεξέλθει σε μεγάλο βαθμό στις κυρώσεις. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, να σας ευχαριστήσουμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Μακάρι να μπαινε τέλος, όχι σε αυτά που λέμε εμείς, ιδιονόστα του πολέμου, τα άλλα έχουν ακόμα, αλλά θα έχουμε να λέμε ακόμα πολλά, δυστυχώς. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ.